Όχι ρε φίλε, πού πας να φύγεις έτσι. Ούτε ένα πινελίκι δεν μου ρίξες, ούτε μια γκριμάτσα δεν έκανες, ούτε μια δημοτική αστυνομία ρε αδερφέ. Δεν βλέπεις ότι έχω παρκάρει σαν μαλάκας. Θα με αφήσεις να ξεφύγω έτσι. Εγώ μια συγγνώμη θέλω να σου πω και εσύ φεύγεις. Και εσείς κυρία μου δώστε μου λίγο το αυτοκόλλητο. Ευχαριστώ. Γάιδαρος λέει και λίγα λέει. Όχι, δεν πρέπει να το κολλήσω εδώ. Εδώ πρέπει να το κολλήσω.